όνομα σου? Νάγια. Νάγια μου, τι μαγειρεύεις σήμερα, τι πιάτα θα φτιάξεις? Για γλυκό να έχω τον καϊκανά και για φαγητό είναι εκεί το χοιρινό με παντζάρι. Ποιος σου τα έδειξε? Είπαμε μας το κάποιοι συγγενείς μας που τον Αστρομερίτη που το μαγειρεύουν και συνήθως το φαγητό γίνεται στους γάμους και ήταν και οικονομικό τότε. Καλημέρα και σε σένα. Καλημέρα. Το όνομα σου? Θέμης Παλαιγαρίδης. Θέμη μου, τι μαγειρεύεις? Παπατσινιάτικα αυγά και επιδόρπιο μπουρέκια με ναρί. Τις συνταγές αυτές τις βρήκες μόνος σου, σου τις έδειξε κάποιος? Βασικά ήταν δύσκολο να τις βρω, αλλά έψαξα από πολλούς ενήλικες και κατάφερα και βρω. Τι μαγειρεύεις σήμερα? Θα κάνω φιλετάκια αρνίσια με πουλές λεμονάτες και κογιάντρο και για γλυκό θα κάνω ένα μους από πρόβια ναρί και ρόδι με χαρουπωμένο. Νιώθω πολύ όμορφα γιατί για δεύτερη συνεχή χρονιά αυτό που σκεφτόμασταν, αυτό που ονειρευόμασταν γενικά τόσο εγώ όσο και η αγαπητή Στάλο από το Μουσείο Κυπριακής Διατροφής γίνεται πραγματικότητα. Το έχουμε θεσμοθετήσει σαν πανεπιστήμιο, σαν intercollege αλλά και σαν το Μουσείο Κυπριακής Διατροφής. Θέλω να στείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά πρώτα απ' όλα και στους γονείς που όθησαν τα ίδια τα παιδιά τους και τους ενημέρωσα για αυτά τα πράγματα, για αυτές τις συνταγές, τις παραδοσιακές, τις κυπριακές, έτσι ώστε να μην ξεχνιέται η κουζίνα μας. Τι φτιάχνεις εδώ? Φτιάχνω μόντι αναρόκρεμα με φουντούκια και ψαρονέφρι γεμιστό. Έχει κάποιο μυστικό υλικό το οποίο θα κάνει τη συνταγή σου να πετύχει? Είμαι μυστικό υλικό, δεν το λέω. Έχει όμως? Yes. Τι μαγειρεύουμε σήμερα? Πεζούνι με σάλτσα κουμανταριάς και πουρέ λουάνας. Τη συνταγή είναι αυτή, την εμπνευστήκες, τη βρήκες, δηλαδή... Με βοήθησαν. Τι νομίζεις ότι θα κάνει το πιάτο σου ξεχωριστό σήμερα? Ο πουρές της λουάνας. Οι διαγωνισμοί αυτοί αναβαθμίζουν την ποιότητα της κουζίνας και της κυπριακής κουζίνας. Διότι τα παιδιά εδώ μεταφέρουν κάποιες συνταγές οι οποίες ήρθαν μέσα από την οικογένεια, που η οικογένεια τις έμαθε μέσα από την οικογένεια, δηλαδή από γενιά σε γενιά. Γεια σας, είμαι η Χριστίνα Γρηγορίου από την ΓΑΜΑ Τεχνική. Για κυρίως πιάτα έφτιαξα φιλετάκια γεμιστά με χαλούμι και σίκα παστά, συνοδευόμενα από αγρέλια με σως λεμόνι, πουρέ παντζάρι και κολοκάσι και τσίπς κολοκάσι. Και συνόδεψα τα φιλετάκια με σως κουμανταρίας και το επιδόρπιο ήταν αναρόκρεμα με φράουλες, πιστάτσο και σως φράουλες.